Πριν ξεκινήσουμε την παράσταση και μας πάνε τα κουνούπια, έλα να σου δείξω ένα μαγικό. Εδώ έχουμε 4 άσους. Ναι. Και συγκεκριμένα θα κάνουμε το εξής. Θα πάρω τους άσους, θα χτυπήσω και όταν χτυπήσω, ένα χαρτί θα γυρίσει ανάποδα. Θα μου πει σιγά το μαγικό. Θα το ξανακάνω. Όταν χτυπήσω ξανά, θα γυρίσει ίσια. Όταν ξαναχτυπήσω, θα γυρίσει και πάλι ανάποδα. Και έχουμε ένα άλλο ανάποδα. Φυσικά αυτό το μαγικό είναι για παρατηρητικότητα. Θέλω να ελέγξω την παρατηρητικότητά σου. Ναι. Αν χτυπήσω, θα γυρίσουν όλα ίσια. Θα βλέπεις. Ναι. Και τώρα είναι η ερώτηση κρίσεως. Τι χρώμα είναι τα χαρτιά από πίσω? Μπλε. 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 Ναι, καλά. Είναι αυτός κόκκινος και αυτός κόκκινος και αυτός κόκκινος και αυτός κόκκινος. Ναι. Είναι τεστ παρατηρητικότητας. Θα παρατηρήσεις πάρα πολύ καλά. Παρατήρα εδώ. Ναι. Θα πάρω ένα χαρτί, θα το βάλω στην τσέπη πίσω. Στη δεξιά τσέπη. Ωραία. Πόσα χαρτιά έχω πάρει? Πόσα χαρτιά έχεις πάρει? Ένα πήρες. Ένα χαρτί έχω πάρει. Άρα δεν έχω 3. Ναι. Όχι, εδώ έχω 4. 1, 2, 3, 4 άσοι. Άντε πάλι. Άλλη μια τελευταία ερώτηση. Τι χρώμα είναι τα χαρτιά όπως? Κόκκινα. Είναι μπλε κόκκινα. Κόκκινα. Είναι καλά, είναι ό,τι θέλεις. Είναι κίτρινα, είναι γαλάζια, είναι πράσινα, είναι ροζ. Σας αφήνω να πάμε να φτάνει τα κουνούπια γιατί έχουν πεινάσει τα κακομοίρα.